Μπάμπη, καλώς ήρθες στο τηλεπαιχνίδι μας. Πάμε με την πρώτη ερώτηση. Ποια είναι η χώρα που αποτελεί τον δεύτερο μεγαλύτερο προορισμό επενδυτικών κεφαλαίων μετά τη ΣΥΠΑ? Η Κίνα. Σκέψου κάτι μικρότερο. Ένας φορολογικός παράδεισος με μόλις 500.000 κατοίκους. Τα νησιά Κεϊμάν. Η σωστή απάντηση είναι το Μεγάλο Δουκάτο του Λουξεμβούργου, ένα από τα βασικά ιδρυτικά μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτός είναι ο Μπάμπης, ένας αρκετά έντιμος τύπος. Εργάζεται σκληρά και πληρώνει τους φόρους του σχεδόν πάντα στην ώρα του. Ο Μπάμπης είναι υπάλληλος σε μια μεγάλη επιχείρηση. Δεν γνωρίζει ότι η επιχείρηση στην οποία εργάζεται έχει ανοίξει θυγατρική στο Λουξεμβούργο και χρησιμοποιεί λογιστικά τρίκ για να αποφύγει να πληρώσει εκατοντάδες εκατομμύρια ευρώ σε φόρους. Εκ πρώτης όψεως, το Λουξεμβούργο φαίνεται πως λειτουργεί υποδειγματικά. Έχει συνάψει φορολογικές συμφωνίες με τα μεγάλα κράτη και φορολογεί με συντελεστές της τάξης του 29%. Αλλά οι επιχειρήσεις μπορούν να προσλάβουν έξυπνους λογιστές και να επινοήσουν πολύπλοκα κόλπα φοροαποφυγής. Η κυβέρνηση του Λουξεμβούργου εγκρίνει αυτές τις ιδιωτικές συμφωνίες, οι οποίες ονομάζονται αποφάσεις επιβολής φόρου, και ο συντελεστής φορολόγησης από 29% πέφτει σχεδόν στο 0. Μην ανησυχείς, είναι απολύτως νόμιμο. Αυτά είναι 3 κόλπα που χρησιμοποιεί η εταιρεία του Μπάμπη. Στείνει μηχανισμούς εσωτερικού δανεισμού στο Λουξεμβούργο. Σκεφτείτε το σαν να δημιουργείτε τη δική σας τράπεζα, την οποία χρησιμοποιείτε για να δανείζετε χρήματα στους εαυτούς σας σε άλλες χώρες. Οι διεθνείς εαυτοί σας πληρώνουν τα χρήματα πίσω, συν τους τόκους, μεταφέροντας με αυτόν τον τρόπο ρευστό στο Λουξεμβούργο, που φορολογεί με φιλικούς τρόπους. Μια θυγατρική στο Λουξεμβούργο μπορεί να αναλάβει τα πνευματικά δικαιώματα της επιχείρησης και μετά να χρεώνει για τη χρήση τους θυγατρικές της ίδιας επιχείρησης σε άλλες χώρες. Είναι σαν να χρεώνεις ένα μέλος της οικογένειας για τη χρήση του οικογενειακού επωνύμου που ήδη μοιράζεστε. Τι? Υπέρογκα ποσά για δικαιώματα καταβάλλονται πίσω στο Λουξεμβούργο, όπου υπάρχει γενναιόδορη φορολογική απαλλαγή 80%. Στο Λουξεμβούργο, ακόμα και οι ζημιές μπορεί να αποδειχτούν χρήσιμες. Μειώσεις στην αξία των επενδύσεων μπορούν να συμψηφιστούν με φόρους σε μελλοντικά κέρδη, χωρίς καν να είναι απαραίτητη η πώληση της επένδυσης. Wow. Έτσι εξηγείται γιατί κάποια από τα μεγαλύτερα ονόματα επιχειρήσεων στον πλανήτη έχουν ιδρύσει παραρτήματα στο Λουξεμβούργο. Ο λόγος για καθημερινά προϊόντα και υπηρεσίες που όλοι μας χρησιμοποιούμε. Έξυπνα κινητά, τρόφιμα, αγορές μέσω ίντερνετ και άλλα πολλά. Και ενώ οι ευρωπαϊκές αρχές έχουν ζητήσει από το Λουξεμβούργο να αποκαλύψει λεπτομέρειες για τις μυστικές φορολογικές αποφάσεις του, το Μεγάλο Δουκάτο μπορεί να έχει έναν πανίσχυρο μπαλαντέρ στο μανίκι του. Ο πρώην πρωθυπουργός του Λουξεμβούργου, Jean-Claude Juncker, εκλέχθηκε πρόσφατα πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, του ίδιου ακριβώς θεσμού που καλείται να ελέγξει το Λουξεμβούργο. Τι θα κάνει ο Juncker? Θα διορθώσει ή θα σώσει το Λουξεμβούργο? Κανείς δεν ξέρει. Αλλά στον κόσμο των φορολογικών παραδείσων δεν υπάρχει κανένα παράθυρο του νόμου που να μην μπορεί να αντικατασταθεί από ένα άλλο παράθυρο του νόμου. Απλά ρωτήστε τους λογιστές.